Είμαστε εδώ στην όμορφη Concept Maniacs και γιορτάζουμε. Τι άλλο, την Τσικνοπέμπτη. Ελάτε. Πάμε. Όψη. Πώς είμαστε? Πάρα πολλά! Φάγαμε! Σκάσαμε. Φάγαμε, δεν αφήσαμε για άλλους. Για άλλο φαγητό, για βασιλόπιτα. Το δωράκι. Εντάξει. Το θέλω πολύ. Το τέλει, Ανίτα. Το τέλει. Έχετε κάποια δήλωση? Φέρτο. Τσικνοπέμπτη στην Concept Maniacs. Στην ποια? Στην Εγώ απλά είδα κόσμο και τσίκνιζε. Α, δεν είσαστε του γραφείου. Α. Με τραβάει η κάμερα. Μύκονος. Εγώ ντρέπομαι. Όχι μωρέ. Πείτε μας, τι φάγατε σήμερα? Καρδούμπα. Για κάμερα με τραβάει. Περνάω φανταστικά. Δεν πάει άλλο, κόβουμε. Θα κόψουμε την πίτα. Το πιάσες αυτό? Ζωντανή μετάδοση, μ' ακούτε? Ζωντανή μετάδοση. Είμαστε live αυτή τη στιγμή. Θέλετε να το πείτε εσείς? Θα είναι πολύ ωραία. Για τα κόνσεπτ, όχι. Α, ωραία. Το κοπεί την πίτα. Κοπεί το πίτα. Πάμε στην ειδική κοπεί την πίτα. Έχω να πω ότι η δημοσιογράφος είναι πολύ high fashion girl. Κορμάκι σου θα φωτό. Νιώθουμε πάρα πολύ συγκινημένοι και μακάρι έτσι το 26 να έχουμε τέτοιες στιγμές αρκετές που θα μας δίνουν και ενέργεια για να συνεχίζουμε. Και να είμαστε καλά και του χρόνου. Το ακούσατε εδώ πρώτοι. Υπέροχα. Μακροζωία. Μάρια. Τύχη και θα πω ότι η ζωή όλων να έχει μαγεία. Πληρότητα. Ομορφιά. Πολύ σοφά λόγια. Δίκιο. Αυθονία, παιδιά, σε όλα. Θα πω ειρήνη. Αρμονία. Αλληλοσεβασμός. Ενσυναίσθηση. Εγώ θα πω ξεχνιασιά. Πολλές χαρές και ευτυχία. Respect. Επιτυχία, Ηρεμία. ισορροπία. Σεβασμός. Αγάπη για όλους. Καλή επικοινωνία μεταξύ των συναδέλφων. Φτάσαμε στο τέλος της εκπομπής μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας παρακολουθήσατε. Είπαμε τα αστεία μας, φάγαμε πολύ. Σας ευχαριστούμε πολύ που μας είδατε. Και του χρόνου, παιδιά, να είμαστε καλά. Γεια σας!